Γεια σας! Καλώς ήρθατε και σε αυτό το βίντεο μάθημα. Welcome to another Greek lesson online. Σήμερα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον μαθητή μας Σεργέη. Ο Σεργέη μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά μεταξύ των λέξεων ώρα και φορά. Είναι αλήθεια ότι οι δύο αυτές λέξεις, αν μεταφραστούν στα αγγλικά, δίνουν την ίδια ακριβώς μετάφραση, time. Στα ελληνικά όμως έχουμε εντελώς διαφορετική σημασία. Πάμε να εξηγήσουμε. Όταν λοιπόν κάποιος χρησιμοποιεί τη λέξη ώρα, αναφέρεται σε ένα χρονικό διάστημα. Έχει να κάνει δηλαδή με τον χρόνο. Κάποια παραδείγματα είναι «Τι ώρα είναι?» ή μπορείτε να πείτε «Είναι ώρα να πάω στη δουλειά» ή ακόμη μπορείτε να πείτε «Η απόσταση από τη Θεσσαλονίκη για την Αθήνα είναι 6 ώρες με το αυτοκίνητο». Από την άλλη, η λέξη «φορά» αναφέρεται κυρίως σε μία στιγμή του χρόνου. Μία περίπτωση, μία περίσταση. Για παράδειγμα λέμε «Κάθε φορά που έρχομαι στην Κύπρο νιώθω μεγάλη χαρά» ή «Πάω στο γυμναστήριο 5 φορές τη βδομάδα». Ακόμη ένα παράδειγμα είναι «Θέλω να ακούσω αυτό το τραγούδι άλλη μία φορά». Καταλαβαίνετε τώρα τη διαφορά των λέξεων αυτών? Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω να μάθατε ακόμα κάτι στο σημερινό μάθημα. Γράψτε μας στα σχόλια πιο κάτω 2 προτάσεις με τις λέξεις αυτές. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!